Σαν το ρολόι που κρατάς στα χέρια σου κατάντησα. Σταματημένο για χρόνια. Ξεχασμένο σε ένα σιρτάρι να περιμένω πότε θα πάει 3 παρά 20 για να σε πάρω. Ξέρω, έκανα κι εγώ τα λάθη μου. Πατέρας είσαι. Να με καταλάβεις. Απ' την άλλη πάλι έπρεπε να το περιμένεις. Όλο δουλειά, δουλειά. Και όταν σε έπαιρνα τηλέφωνο θα σε πάρω πίσω, μου έλεγες. Και το κλείνες. Το κοιτάζεις τώρα. Ας το κούρδιζες όταν έπρεπε. Το μόνο που ζητούσα ήταν λίγο από το χρόνο σου. Να κάνω ένα περίπατο έτσι, όχι μακριά. Να εδώ στη γειτονιά. Να ξαπλώναμε στην πίσω αυλή ανάσχελα στο γρασίδι και να σου μιλούσε για τα αστέρια. Όπως όταν ήσουν μικρός. Θυμάσαι? Είναι κι άλλα. Ήθελα να στα πω καιρό, αλλά δεν είχα το κουράγιο. Φοβόμουν αυτό το ρημάδι, το κλικ στο τηλέφωνο. Πηγαίνετε τώρα. Τον εγγονό μου και τα μάτια σου πηγαίνουν. Άτε. Δεν πρέπει να σας περιμένω. Άκου τι έχουν να σου πούν πριν γίνουν ανάμνηση. Παρακαλώ. Γεια σου, μπαμπά. Έλα, γόρι μου. Αν έχεις τους γονείς σου κοντά σου, πάρ' τους μια αγκαλιά. Αν είναι μακριά σου, πάρ' τους τηλέφωνο. Να είσαι σίγουρος ότι πάντα το περιμένουν.